Γεια σας Η Nova είναι 40. Σουτ, κάνω βίντεο. Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ, παίζω Heroes of the Storm of Battlefield of Eternity. Είμαι ο Super Pant μαζί με τον Ninja 2004. Είναι ο Ηλίας. Γεια σας! Γεια σας gamers. Είμαστε θεοί. Παίζουμε. Λοιπόν, ποια να βάλω πρώτη, θα βάλω το block. Και θα πάω bots επειδή πάνε τα ADC bot, οπότε θα με βάλω. Και έχω βγάλει όλο το sound του game, με να ακούω εσένα. Bot θα πάμε άλλο. Παιδιά, τι κάνει για μένα, τι κάνει. Κάτσε βάλω λίγο μουσική, λίγο. Όχι καθόλου. Πούντε, ναι. Music, αλλά Πάμε. στο 2% το έχω. Well played. We gotta do this. We have Ποια a good game. Πες με εναντίον bot επειδή ο Ηλίας είναι νουμπάς και δεν ξέρει να βάζει quick games. Το ξέχασα, δεν πειράζει, κρατάνε γλίγο. Μετά ξαναπαίξουμε ένα με bot. Καινούργιες Θα κάνω το... γλίγο, ακούστε εκεί. Wait, Ο Ηλίας. μισό λίγο. Μισό λίγο. Τώρα σε βλέπω. Περίμενε, εγώ έχω βγει λίγο. Γιατί? Θέλω να κάνω κάτι. Μη μου επιτίθεσαι. Θα πεθάνω. Ναι, σε μία ώρα, εντάξει. Μια χαρά είναι. Άκου τώρα τι έχω βάλει στον υπολογιστή. Το βίντεο το ακούς έτσι που βάζω εγώ. Ποιο? Το βίντεο που βάζω εγώ στον υπολογιστή. Στο YouTube ένα βίντεο, το ακούς και εσύ. Όχι. Τι λένε. Τα ακούω. Πέθανα, είμαι τον Βάρης Μπλα. Τι να με βάζει έμεινα. Μιτζί. Ω, Μιτζί. Είμαι γιόλο. Τώρα έχω κάτι. Έχω βάλει το John Cena το τραγούδι. Έλα, δίνε μου εδώ. Το ακούς? Ναι. Τα ακούς το τραγούδι. Ναι. Yeah. Πάμε στο ναό, πάμε στο ναό. Και έχουμε τον διάβολο, όχι τον άγγελο. Κοίτα τον Ήλιντον τι έχει. Και βάλε κάτι άλλο. Σταμάτα, θα λέω αυτή και βγάζω βίντεο. Γεια. Τον πήραμε τόσο γρήγορα. Τι κάνεις ρε. Σαβιάννα, μη μιλάς. Λέω βγάζω βίντεο, ακούς. Αμάν. Τι κάνει ρε. Κολλάει. Ναι, στο να. Άντε μου τώρα. Τι έγινε τώρα. Συγγνώμη γκέιμερ για την αναγκή μου βλακίες. Μιλάμε με μου έχει μαυρίσει ώρα. Έφυγες από το game. Γαμώτο. Έφυγες από το game. Ρε. Τι μου. Τι στο. Κάνει βλακές. Κάτσε κλείνει τον John Cena γιατί κολλάει. Αντίο John Cena. Κλείσου μωρέ. Ρε. No show, go, it's a little bit of my no-show. Είσαι good. Ωραία. Ω, κάτι έχει γίνει. We are so pros. And you are pros. Δεν είπα ότι σου. Τι μου γίνει τώρα. Ο Μιτζιτζιτζι. Αμάν. Παιδιά είμαι γιόλο, λέω βλακίες. Μιλάμε. Μου κάνει Τώρα, βλακίες έτσι. πόδιος. Μη μου ρίχνεις tower. Bitch tower. Α, εντάξει, έπανα. Δίνω τώρα να μου λαγκάρει. Όχι πάλι εμένα. Ηλίθιε butcher. Bitch butcher. Οκ, τώρα ξαναμπαίνω. Το πήρα με το κρίτικα, είμαι γιόλο. Κοίτα, ξέρω εγώ παίρνει ένας triple και εσύ παίρνεις το άλλο kill. Ξέρω. Πάλι βγαίνει κουάντρα.
Βγαίνει... Πάμε παιδιά, τους έχουμε. Λοιπόν, θα πάω εκεί. Σας δεν έχει. Το Warcraft είναι του Σκάζα κόσμος. Α, όχι ρε. Μπάσκαλο. Α, όχι. Α! Ακούτε τις Μπούτσερ. κραυγές του Ηλία Gamers. Τραβάς βίντεο τώρα χωρίς πλάκα. Ναι ρε. Άντε από εδώ ρε Μπούτσερ. Bitch Butcher. Α, εντάξει, πήρε και άλλη ζωή. Δεν ξέρω από ποιον. Καλά. Πήρε Τζάινα, δηλαδή. Σας δεν έχει. Το Warcraft είναι του Σκάζα κόσμος. Α, όχι ρε. Μπάσκαλο. Α, όχι. Α! Ακούτε τις Μπούτσερ. κραυγές του Ηλία Gamers. Τραβάς βίντεο τώρα χωρίς πλάκα. Ναι ρε. Άντε από εδώ ρε Μπούτσερ. Bitch Butcher. Α, εντάξει, πήρε και άλλη ζωή. Δεν ξέρω από ποιον. Καλά. Πήρε Τζάινα, δηλαδή. Ήταν μαζί με το τέτοιο, με το Heroes of the Storm. Ω, Παίκτης. Και είναι πολύ καλή, την έχω 3 level. Κοίτα τι critical σκάω. κάτσε. Έλα εδώ, Ζαγκάρα. Εσύ, ποια είσαι. Ζαγκάρα, noob. Έλα, Κέρικαν. Ζαγκάρα είπα. Ζάγκρα είπες. Ζαγκάρα είπα, κουφάλο. Το Ζάγκρα Skype κόλλησε. Έλα εδώ. Ναι, τα πήρα. You are a bitch. Τι. Όλοι Μπροντζά. δεν είναι γιόλο. Όλοι το ξέρουμε. Αμαν. κι όλοι Μου έρχεται, το μου έρχεται, ξέρουμε. Μπούτσερ. Όλοι δεν... Τι έγινε. Ήρθε η ώρα να πολεμήσουμε για τον Immortal που περάει σκατολάκι. Μιχάλη. Ορίστε. Δεν φώναξε εσένα, τον Μιχάλη φώναξε. Μιχάλη. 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 Ουα. Bitch. Αμαν. Άρε πήρα. Ωχ, αλλάζουνε. Πού πάω ρε, τι κάνω. Α! Θα με σκοτώσει η Νόβα! Η Νοβίτσα! Ποια νόβα ρε, μαζί σου είναι. Ο Α, Μίτζι! Ναι! Έλα εδώ. Μπροντζά. Τζιτζι. Σιλβάνα. Σιλβάνας. Η Σιλβάνας είναι καλή. Την έχεις πάει 4 level. Εντάξει, εντάξει, εγώ είμαι καλός με ποτάκια. Πώς Σιλβάνα. Και βασικά, σε ένα game που παίζαμε, Όχι, δεν- critical που σκάω, είμαι θεός. που παίρνει στους ναούς ρε και σου δίνει τέτοιο. Το Sky. Που κάνει ρε, που λέει Your cannons are firing. Α, το Towers of Doom. Παίζα κανονικό quick match με Σιλβάνα και δεν είχα τον Death. Έπαιζα με Σιλβάνα quick match I στο don't care. Towers of Doom I και δεν μπορούσα να μου κάνω τίποτα γιατί πολύ. Είχαμε με ένα σύμμαχο, παίρναμε όλο το Όλο το top. φρούριό τους Ω. και έτσι μας έτρωγαν. Ακούτε. Εγώ έχω παίξει του το... Ηλία, μέρος πρώτο. Τι είπες? Οι περιπέτειες του Ηλία, μέρος πρώτο. Άκου να σου πω. 12 έχω, γιόλο. Δεν είναι. Για να μιλάμε με τον Ηλία είναι. Αλήθεια σου λέω. Τι έγινε ρε? Όχι, μιλάω. Νομίζω ότι βγάζαμε με τη μούρη μου. Δεν βγάζω. Μόνο με σένα μιλάω. Γιατί... Νόμα δεν πήρες τίποτα με τη ρουλή. Οχ, αμάν. Με ποιο νομίζω ότι μιλάς? Ποιος, η μάνα σου? Όχι, η αδερφή μου το φούλα. Παίζεις ότι με... Άμα- Ξέρεις ποιος είσαι. Αμάν και τρία μάν. Καλά. Οπ, είναι οπ, μικρό, οπ, είναι οπ, αγκάκ μας τάρπο. Κοίτα, βγήκε ένα τέρας ακόμη. Βοηθάει τους πάντες. Τι έκανα τώρα εδώ? Επίδεση. Το τέρας το καλό, το τρομερό. Τρίπλ, πάμε για το κουάντρα. Πάμε τι μου. Πού το πέρα? Πού το πέρα? Το πέντα ρε, μέγα. Έρχεται η Ζαγκάρα. Έρχεται η Ζαγκάρα με το μέγα. Ζαγκάρα, Πάμε επίδεση στο κορ. Ζαγκάρα. Ελίταν, Όχι. πάμε. Το έλεμε. Please, Butcher. Όχι. Α, θα πεθάνεις. Πάρ' το ρε Νόβα, πάρ' το Ιλιντάρ, κάνε τι κάνεις. Έλα, ναι! Ω, γιόλο. Σου κάνω. Αλήθεια. GG. Γιόλο. Wow, yeah, κορυφή. Περίμενε, Ποιον? Γεια σας gamers. Αντίο. Βγαίνουμε Τι? για λίγο. Μετά Γιατί ρε βγαίνεις? πρέπει να κάνω edit το βίντεο και μετά θα ξαναμπω. Αντίο.